Είσαι έτοιμος να μάθεις ποιος πραγματικά κυβερνά τον κόσμο? Τα πάντα γύρω σου είναι ελεγχόμενα. Οι Ιλουμινάτοι είναι μια μυστική αδελφότητα που φαίνεται να υπήρχε από το 1776. Και αν σου έλεγα ότι ελέγχουν την πολιτική, τις οικονομίες, ακόμα και τα μίντια, ναι. Οι άνθρωποι που κρατούν τα νήματα της εξουσίας δεν είναι αυτοί που νομίζεις. Μιλάμε για αόρατους ηγέτες που δεν τους βλέπεις ποτέ. Χειραγωγούν τη ζωή σου, ακόμα και τις πιο μικρές σου επιλογές. Από το τι βλέπεις στην τηλεόραση μέχρι την πολιτική που σε επηρεάζει. Και όλα αυτά για να δημιουργήσουν τη νέα παγκόσμια τάξη. Οι πιο ισχυροί άνθρωποι του κόσμου, μουσικοί, πολιτικοί, επιχειρηματίες, όλοι έχουν δέσει τη μοίρα τους στη μυστική τους ατζέντα. Τα σύμβολα που βλέπεις παντού δεν είναι τυχαία, μπορεί και εσύ να είσαι ήδη μέσα χωρίς να το καταλαβαίνεις. Μην πιστεύεις ότι βλέπεις, μάθε ποιοι είναι αυτοί οι αόρατοι ελεγκτές, γιατί αν ξέρεις μπορεί να είναι αργά. Τι λες, είσαι έτοιμος να μάθεις την αλήθεια? Γράψε ξέρω αν σου φαίνεται ενοχλητικά αληθινό.